Νιώθω πολύ μεγάλη χαρά που μου δίνεται η ευκαιρία να μιλήσω για ένα πολύ νεαρό παιδί ακόμα, το οποίο δείχνει ήδη από το ξεκίνημά του ότι δεν θα απογοητεύσει στις υποσχέσεις που σιγά σιγά αποκαλύπτει για το μέλλον. Προσωπικά καμαρώνω, ελπίζω και νιώθω πιο ασφαλές όταν γνωρίζω τέτοιου είδους ανθρώπους, πολύ περισσότερο καλλιτέχνες. Ο Σταυριανός είναι πολύ ιδιαίτερη περίπτωση και ως συγγραφέας και ως ηθοποιός. Ως συγγραφέας και μέσα από το ασανσέρ δείχνει ότι η πορεία του θα είναι εξελικτική. Εξελικτική και ενδιαφέρουσα. Και ενδεχομένως θα κρύβει το ίδιο suspense, το οποίο διαθέτει και ο τρόπος γραφής του. Ο τρόπος γραφής και ο λόγος και ο στόχος που συναντά κανείς στο συγκεκριμένο θεατρικό έργο, θα έλεγε κανείς ότι κυματίζει ανάμεσα στο σουρεάλ και το σάρκινο. Το κυριότερο και το ιδιαίτερο είναι ότι έχουμε να κάνουμε με θεατρικό λόγο, με ατάκα, ρυθμό, χιούμορ, suspense, χαρακτήρες με παρόν, παρελθόν και μέλλον, σάρκινους, που μπορούν όμως ενδεχομένως να λειτουργήσουν και αρχετυπικά. Εκεί μπορώ να κατανοήσω γιατί ο κύριος Γεωργουσόπουλος το χαρακτήρισε και ως τραγωδία πέραν από pop, ίσως γιατί είναι στα όρια του σουρεάλ, για το οποίο μίλησα ακριβώς πριν. Εν τέλει το ασανσέρ έχει ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που σε κοροϊδεύει πιστεύοντας ότι διαβάζεις καλώς εννοούμενη γυναικεία λογοτεχνία. Γυναικεία λογοτεχνία κατασκευασμένη ή παραγμένη από άνδρα είναι σχεδόν στοίχημα και εδώ το στοίχημα βγαίνει. Είναι πετυχημένο. Εν τέλει, συνοψίζοντας, το ασανσέρ ταυτίζεται με το προσβλημένο, μια λέξη κατασκευασμένη από το Σταυριανό. Ελπίζω λοιπόν, όπως είπα και πριν, αν το βασικό του χαρακτηριστικό είναι το suspense και το χιούμορ και η εξέλιξη της γραφής του, να έχει αυτά τα δύο χαρακτηριστικά, suspense και χιούμορ, και να κρατήσει από αυτήν την κατασκευασμένη υπέροχη λεξούλα το προσβλημέντο, μόνο το κομπλιμέντο, όχι την προσβολή. Αν και εγώ είμαι μιας γενιάς παλαιότερης και βρίσκω τρόπους ανόδου ίσως διαφορετικούς, όπως μια σκάλα ή και με τα πόδια αν είναι να αντιμετωπίσω ένα βουνό, μπορώ να καταλάβω τη νεότερη γενιά, την τεχνολογία της και μπορώ να σεβαστώ και το ασανσέρ σαν έναν τρόπο ανόδου. Αυτό που μπορώ και εύχομαι στο Σταυριανό είναι διαρκώς να βλέπει αυτόν τον τρόπο σαν μια κίνηση ανόδου. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε πως η άνοδος και η κάθοδος είναι η αυτή οδός και το άλλο που έχω να του ευχηθώ είναι να πατάει αυτός το κουμπί του κάθε ορόφου, να επιλέγει αυτός τον κάθε όροφο και να μην αφήνει κανέναν άλλον να επιλέγει για αυτόν. Το ασανσέρ, που είναι μια απλή καθημερινή ιστορία δύο ιδιαίτερων, θα έλεγε κανείς διαταραγμένων χαρακτήρων, νομίζω ότι πραγματεύεται κυρίως την πάλη του ανθρώπου με τους φόβους του. Τους φόβους που έχουν ρίζες στο παρελθόν. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι το πώς εγκλωβίζεται κανείς μέσα στους φόβους του και ειδικά αυτούς που προέρχονται από το παρελθόν, πώς ακινητοποιείται και πώς δεν μπορεί να δει μπροστά ή να ξεπεράσει τις φοβίες του. Επίσης εντυπωσιάστηκα αρκετά από την απλή δομή του λόγου, όπως είναι καμωμένο το έργο, και την παράλληλη ποιητικότητά του. Θεωρώ ότι ο Σταυριανός έχει πολύ μέλλον και εύχομαι ολόψυχα να ξεπεράσει τους δικούς του φόβους.
Το ασανσέρ του Σταυριανού του Κιναλόπουλου είναι ένα από τα ωραιότερα ασανσέρ που έχω μπει ποτέ στη ζωή μου. Είναι ένα ιδιότυπο ασανσέρ, γιατί όταν μπαίνεις πηγαίνει πότε αργά, πότε γρήγορα, κάνει στάσεις ενδεχομένως σε ορόφους που δεν έχεις εσύ επιλέξει. Σε πηγαίνει στα υπόγεια αυτού του οικίματος που λέγεται θεατρική πράξη, ενώ εσύ έχεις επιλέξει άλλο όροφο. Είναι ένα ασανσέρ γεμάτο εκπλήξεις. Το καλό με αυτό το ασανσέρ, επιτρέψτε μου να πω, είναι ότι στο τέλος σε βγάζει σε μια υπέροχη ταράτσα που βλέπεις όλο τον κόσμο. Και όταν λέω όλο τον κόσμο, δεν εννοώ όλο τον κόσμο έξω από εμάς, αλλά και όλο τον κόσμο μέσα από εμάς. Εγώ προσωπικά θα ήθελα πολύ να μπαινοβγαίνω σε αυτό το ασανσέρ. Παρότι έχω κλειστοφοβία, θα έλεγα ότι είναι ένα ασανσέρ που σε λυτρώνει από κάθε φοβία. Το ασανσέρ, λοιπόν, ένα θεατρικό κείμενο που έχει ως σχολιασμό στον τίτλο του «Pop τραγωδία». Στην αρχή αναρωτήθηκα τι μπορεί να σημαίνει αυτό για ένα θεατρικό κείμενο. Όταν βέβαια το διάβασα, κατάλαβα για ποιο λόγο υπάρχει αυτός ο σχολιασμός και μάλιστα όταν είδα στο σημείωμα του προγράμματος ότι το σχολιασμό, ο νονός μάλλον αυτού του τίτλου της pop τραγωδίας είναι ο Κώστας Γεωργιοπούλος. Ναι, συμφώνησα λοιπόν με αυτόν τον τίτλο, pop τραγωδία, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα κείμενο που όταν το διαβάζεις αντιλαμβάνεσαι ότι προσπαθεί, ή τουλάχιστον υπάρχει μέσα στο κείμενο, μια πολύ μεγάλη και έντονη δυνατότητα να αρπάξει ένα μεγάλο ψυχικό κομμάτι του θεατή, αυτού που διαβάζει το κείμενο συγκεκριμένο, πόσο μάλλον όταν βλέπει κανείς την παράσταση. Είναι ένα κείμενο που το διάβασα μονορούφι από την αρχή μέχρι το τέλος, χωρίς σταμάτημα, που αυτό σημαίνει κάτι. Είναι ένα κείμενο που μου άρεσε πραγματικά πολύ, ένα θεατρικό κείμενο που νομίζω ότι έχει πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία σε σχέση με τους φόβους του ανθρώπου. Ο ανθρώπινος φόβος είναι κάτι που τον βιώνουμε καθημερινά και τον βιώνουμε και σε όλη μας τη ζωή και μάλιστα θεωρώ ότι όλοι μας, είτε το αντιλαμβανόμαστε είτε όχι, περνάμε σχεδόν ολόκληρη τη ζωή μας προσπαθώντας να ξεπεράσουμε κάποιους από τους φόβους μας, κάνοντας ένα βήμα μπρος, δύο βήματα πίσω. Έχει λοιπόν αυτό το κείμενο μια πολύ σημαντική για μένα κινητικότητα. Αυτό το μπρος-πίσω, το πάνω-κάτω του ασανσέρ, που τη θεωρώ πολύ σημαντική για ένα θεατρικό κείμενο, πόσο μάλλον όταν αυτό ανεβαίνει και μπορεί να παρασταθεί. Ελπίζω να παιχτεί αρκετά και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό.